Πάμε να μείνουμε εμείς στην πολιτική διάσταση των πραγμάτων και να καλησπέρισουμε το μέλος της νέας νομαρχιακής επιτροπής του ΣΥΡΙΖΑ Μασσηνίας, τον κύριο Γιώργο Μακρύ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κύριε Κανελόπουλε, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Και δική μας χαρά, έχουμε μία σειρά από εσωτερικές διεργασίες στον ΣΥΡΙΖΑ. Πριν πούμε για αυτές, νομίζω ότι πρέπει να δούμε λίγο και να προσεγγίσουμε την κατάσταση για τα όσα συμβαίνουν. Γιατί ανεβαίνει πάρα πολύ έντονα το πολιτικό σκηνικό και το πολιτικό θερμόμετρο, εγώ θα έλεγα, η ένταση στο πολιτικό σκηνικό. Και δεν ξέρω κατά πόσο θα πρέπει να ανησυχούμε υπό την έννοια μιας κοινωνικής έκρηξης που ίσως να πάρει και άλλες προεκτάσεις. Κύριε Κανελόπουλε, νομίζω ότι καλά κάνετε και το θίγετε. Είναι μια κατάσταση η οποία είναι απολύτως φυσικά δυσάρεστη. Πρέπει να σημειώσουμε σε αυτό το σημείο ότι καταρχήν είναι να εκφράσουμε τη μεγάλη θλίψη μας για τον τραυματισμό τόσο του αστυνομικού, του Έλληνα αστυνομικού χθες στα επεισόδια τα οποία έλαβαν χώρα, όσο όμως και στον τραυματισμό του συμπολίτη μας την Κυριακή, αν θυμάμαι καλά, στην πλατεία της Νέας Σμύρνης, όπου είχαμε και άλλα επεισόδια. Νομίζω τα είδατε στο διαδίκτυο, όπου είχαμε δυστυχώς φτάσει στο σημείο να έχουμε και ξυλοδαρμούς Ελλήνων οικογενειαρχών, οι οποίοι απολάμβαναν ένα κυριακάτικο μεσημεριανό στην Νέα Σμύρνη. Εκείνο το οποίο πρέπει να πούμε προφανώς είναι ότι πρέπει να επικρατήσει ψυχραιμία αυτή τη στιγμή, να πέσουν και να χαμηλώσουν οι τόνοι από όλες τις πλευρές, αλλά και να θίξουμε και το εξής, ότι αυτό που εμένα τουλάχιστον πρέπει να παρατηρήσω και να θίξω σε πρώτο επίπεδο είναι ότι αυτό που μου έκανε μεγάλη εντύπωση είναι ότι την Κυριακή μετά τα πρώτα επεισόδια στη Νέα Σμύρνη, τα οποία δυστυχώς προκλήθηκαν σε έναν βαθμό και από την ελληνική αστυνομία, το ίδιο βράδυ περίμενα να κάνει μία παρέμβαση, μία δήλωση ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Νομίζω ότι το μήνυμα που θα έστελνε εκείνη την ώρα θα ήταν καθοριστικό. Αντιθέτως, επέλεξε να παρέμβει χθες μόλις για να προσπαθήσει να ουσιαστικά να περάσει ένα μήνυμα ότι πρέπει να ηρεμήσει η κατάσταση κοινωνικά. Το αφήνω αυτό. Να έρθω λίγο και στις διαδικασίες του ΣΥΡΙΖΑ που βλέπουμε και στον τίτλο μας. Εσωτερικές διαδικασίες οι οποίες οδήγησαν στην ανάδειξη μελέτων μιας νομαρχιακής επιτροπής αρκετά ανανεωμένης. Και αν αυτό και είναι και ένα στίχημα, εγώ θα πω, μέσα από αυτή τη διαδικασία. Ναι, βεβαίως. Κοιτάξτε, μέσα σε ιδιαίτερα δύσκολες συνθήκες, οφείλουμε να πούμε, γιατί υπάρχουν, όπως γνωρίζετε, και τα περιοριστικά μέτρα λόγω της πανδημίας του κορονοϊού, αλλά με την πρωτοποριακά, θα μπορούσα να πω, με τη χρήση νέων τεχνολογιών, του διαδικτύου δηλαδή κυρίως, μπόρεσε η οργάνωση μελών, η νομαρχιακή οργάνωση μελών Μεσσηνίας, να ολοκληρώσει προχθές την τρίτη συνδιάσκεψη της νομαρχιακής οργάνωσης Μεσσηνία ΣΥΡΙΖΑ. Εκείνο το οποίο πρέπει να παρατηρήσω καταρχήν είναι ότι πέρα από το αποτέλεσμα, τα εκλογικά αποτελέσματα, είναι η μεγάλη συμμετοχή του κόσμου η οποία υπήρξε, η οποία, αν θέλετε, δείχνει και μία διάθεση από την πλευρά των στελεχών του τοπικού ΣΥΡΙΖΑ τουλάχιστον, αλλά και της κοινωνίας, να ενημερωθεί για το τι συμβαίνει στο κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, στο χώρο των δικό μας. Αλλά πρέπει να συγκρατήσω προφανώς και τις εξαιρετικές προτάσεις, το εξαιρετικό κλίμα διαλόγου, την κριτική, την αυτοκριτική που έγινε και η οποία αφορά και την πορεία του τόπου συνολικά, την πορεία του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και την πορεία του τοπικού ΣΥΡΙΖΑ, της νομαρχιακής οργάνωσης εδώ των μελών. Εγώ θα τα βάλω και τα τρία στις διαστάσεις. Να ξεκινήσουμε λίγο κεντρικά, βλέποντας και την πορεία του κόμματος του ΣΥΡΙΖΑ. Υπό την έννοια των θεμάτων που έχει θέσει, που έχει θίξει και ως αξιωματική αντιπολίτευση, είστε ικανοποιημένοι αυτή τη στιγμή? Δεν ξέρω αν είστε ικανοποιημένοι από το βαθμό των δημοσκοπήσεων. Είναι μια άλλη συζήτηση αυτή που πρέπει να την κάνουμε κάποια άλλη στιγμή. Αλλά προφανώς περιμένατε κάτι παραπάνω, περιμένατε έναν άλλο βηματισμό. Όσον αφορά την ηγεσία του κόμματος και την πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ σήμερα. Κοιτάξτε να δείτε, τώρα οι διαδικασίες σε έναν βαθμό έχουν καθυστερήσει, είναι αλήθεια, λόγω ακριβώς της πανδημίας. Mm. Δηλαδή σήμερα, υπό διαφορετικές συνθήκες, το όλο εγχείρημα της διεύρυνσης θα είχε προχωρήσει. Αυτό που πρέπει να πω είναι αυτό που δείξατε και στην προηγούμενη παρατήρησή σας, ότι η συμμετοχή, ανοίξω τη λίστα να κοιτάξω σήμερα, οι αιρετές εκλογές οδήγησαν σε ένα αποτέλεσμα το οποίο είναι εξαιρετικό. Έχουμε μία ανανεωμένη σύνθεση από νέα μέλη, νέους πολιτικούς, αλλά και από παλαιότερα έμπειρα στελέχη, τα οποία ουσιαστικά αποδεικνύουν ότι το εγχείρημα σταδιακά προχωράει. Σε επίπεδο Μεσσηνίας τώρα, επειδή μιλάμε για τη Μεσσηνία, στόχος ποιος θα πρέπει να είναι, εσείς εκτιμάτε, και στην βάση της αντιπολίτευσης που κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ αυτή τη στιγμή, η ανάδειξη όλων των θεμάτων της Μεσσηνίας, θα δούμε μια πιο έντονη, να το πω έτσι, κινητοποίηση και κινητικότητα?
το έχω ξαναπεί σε προσωπικό επίπεδο και σε παρέες και σε φίλους και με ανθρώπους από όλους τους χώρους οι οποίοι ενδιαφέρονται και ασχολούνται με την πολιτική αλλά και στα όργανα του κόμματος. Αυτό που πρέπει να κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ το επόμενο διάστημα είναι αυτό που έκανε, αν θέλετε, προεκλογικό όσο ήταν κυβέρνηση. Έφερε τον Κλεισθένη στην. Τον νόμο του Κλεισθένη στην αυτοδιοίκηση αλλά και στην κεντρική πολιτική σκηνή. Δεν πρόλαβε να εφαρμοστεί βέβαια. Αυτό που πρέπει να κάνει είναι να εφαρμόσει έναν Κλεισθένη εσωκομματικά. Δηλαδή να βρει το βηματισμό του για ένα νέο σύγχρονο μοντέλο αριστερού δημοκρατικού κόμματος, το οποίο θα καταστήσει ξανά, αν θέλετε κύριε Κανελόπουλε, ελκυστική την πολιτική στους πολίτες. Κακά τα ψέματα, οι πολίτες είναι απογοητευμένοι συνολικά από τα κόμματα. Σε ένα βαθμό εδώ πρέπει να επιρρύψω και μια ευθύνη στην κυβέρνηση και για το αντισύριζα μέτωπο το οποίο συγκρότησε προεκλογικά, αλλά και για τον λόγο της σήμερα, την ρητορία της, τη συμπεριφορά της, φαίνεται να βαδίζουν προς ένα πιο αυταρχικό μοντέλο διακυβέρνησης. Σε ένα βαθμό επιχειρεί να αποπολιτικοποιήσει τα πράγματα, κατάργησε τον Κλεισθένη, ήδη είναι το νέο νομοσχέδιο για τους ΟΤΑ σε διαβούλευση αυτή τη στιγμή στο Κοινοβούλιο. Άρα ο ΣΥΡΙΖΑ ακριβώς πρέπει να πολιτικοποιεί τα πράγματα και να ξανακάνει ελκυστική την πολιτική για τους πολίτες και να προσφέρει λύσεις στον κόσμο. Οπότε θα δούμε και μια μεγαλύτερη ένταση στα ζητήματα και της Μεσσηνίας, εγώ θα πω, πέρα από την ανάπτυξη όλων αυτών των προσεγγίσεων σε πολιτικό επίπεδο. Είμαστε υποχρεωμένοι καταρχήν να αναπτύξουμε θέματα τα οποία να τα αναδιοργανώσουμε, να δουλέψουμε πάνω στο έργο που αφήνει η προηγούμενη νομαρχιακή οργάνωση. Και εδώ οφείλουμε να τους ευχαριστήσουμε όλους. Οφείλουμε να ευχαριστήσουμε τα μέλη, τις εφορευτικές επιτροπές, τις συντονιστικές επιτροπές, τη συντονίστριά μας τη Μαρία Τιβεργινάδη, το βουλευτή Αλέξανδρο Χαρίτση, αλλά και τους πρώην βουλευτές του νομού, την κυρία Κοζομπόλη και τον κύριο Κωνσταντινέα, για όλο το έργο το οποίο αφήνουν σήμερα εδώ, στο οποίο πρέπει εμείς να χτίσουμε και να θεμελιώσουμε νέα πράγματα. Ένα κομμάτι σημαντικό είναι η λειτουργία ακριβώς των θεματικών επιτροπών, οι οποίες πρέπει να έρθουν σε όσμωση με την κοινωνία, να συνδεθούν και να παράγουν αποτελέσματα. Θα έχουμε την ανάδειξη των οργάνων τώρα της νομαρχιακής, ενώ σε επίπεδο σχηματισμού. Τις επόμενες μέρες, ναι. Και υπάρχει ενδιαφέρον από πάρα πολλούς να μπουν και στη διαδικασία, φαντάζομαι και από εσάς προς την κατεύθυνση. Είναι ένα θέμα το οποίο, κύριε Κανελόπουλε, θα το συζητήσουμε στα όργανα τις επόμενες ημέρες. Ελπίζουμε ότι θα φτάσουμε συνενετικά στην καλύτερη δυνατή λύση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή επιτυχία να έχετε. Εγώ ευχαριστώ για την.